Γεια σας παιδιά, Wizard Art εδώ. Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα εύκολο τρικάκι και μετά θα το εξηγήσουμε. Εδώ έχουμε μια απλή τράπουλα, ξεχωριστή στο σχέδιο, την Bicycle Shadow Masters. Αν κάποιου του αρέσει καθώς τη βλέπει στη διάρκεια του trick και ενδιαφέρεται, θα έχουμε στο description ένα link με το σχετικό deck review αυτής της τράπουλας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Θα πούμε στο θεατή να διαλέξει ένα φύλλο, όποιο αυτός θέλει. Ας πούμε πως διαλέγει αυτό εδώ και να το δει καλά. Λοιπόν, μετά θα του ζητήσουμε να το βάλει μέσα στην τράπουλα, όπου αυτός θέλει. Ας πούμε ότι το βάζει εδώ πέρα. Αν χτυπήσουμε και γυρίσουμε μια φορά, θα ανοίξουμε τράπουλα και θα παρατηρήσουμε πως ένα φύλλο είναι ανάποδα και αυτό το φύλλο είναι το φύλλο επιλογής, ο άσος μπαστούνι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πως γίνεται αυτό. Αρχικά για αυτό το κόλπο το μόνο που χρειάζεται να έχετε χρησιμοποιήσει είναι ή ένα double back ή απλά να έχετε γυρίσει, να έχετε ένα άλλο φύλλο το οποίο θα το γυρίσετε ανάποδα. Δηλαδή, έτσι όπως έχει φυσιολογικά όλη η τράπουλα, ή θα έχετε το double back και θα το βάλετε στο τέλος ώστε να φαίνεται έτσι, ή απλά θα χρησιμοποιήσετε ένα φύλλο ανάποδα και το βάζουμε. Δηλαδή είμαστε κάπως έτσι. Τώρα λέμε να διαλέξει κάποιο φύλλο. Αν δεν έχουμε το double back, θα προσέξουμε να μην φανεί αυτό στο τέλος. Ας πούμε ότι διαλέγει αυτό εδώ πέρα, δηλαδή το 7 μπαστούνι. Καθώς του λέμε να το κοιτάξει προσεκτικά, εμείς γυρνάμε την τράπουλα και είμαστε σε μια φάση κάπως έτσι. Άρα, όταν αυτός θα το βάλει, θα πιστέψει πως το βάζει φυσιολογικά, αλλά θα το έχει βάλει ανάποδα σε σχέση με όλη την τράπουλα. Έτσι θα χτυπήσουμε, θα κάνουμε κάτι για να γυρίσουμε την τράπουλα και μόλις τη γυρίσουμε, όλα τα φύλλα θα είναι φυσιολογικά, εκτός από το φύλλο επιλογής, το 7 μπαστούνι. Βέβαια δεν θα τα ανοίξουμε όλα για να μην φανεί και το τελευταίο φύλλο. Αυτό ήταν το trick. Πιστεύω να σας άρεσε. Κάντε subscribe, like, comment. Γεια σας.